Επιτέλους από το πλευρό,
σου δεν μου δείχνει να υποφέρεις. Ο φίλος αυτός, που νόμιζε πως είναι ποιητής, εδώ είναι ο δικαστής. Με μεγάλη χαρά, η Τετάρτη Άλλοτε θα παρουσιάσουν την ένα γέρο, την ποιητική της συλλογή, «Τάλα τάλα τον ερωτά». Παραδίδω σε εκείνον τώρα το μικρόφωνο για να μιλήσει εκείνον. Καλησπέρα σας. Ακούμε. Πρώτα απ' όλα, να πω συγχαρητήρια στη Ρένα για την πρώτη της ποιητική συλλογή, την πρώτη της ερωτική ποιητική συλλογή και κανοντάξιδια. Με τη Ρένα γνωρίστηκα τώρα τελευταία. Μία μέρα τη μεγάλη εβδομάδα, ήταν με πήρε Κουρινή τηλέφωνο, φίλη μου Κουρινή, πολύ καλή πυρίτζα, και μου είπε μια φίλη μου πρέπει να χωριζάσει το πρώτο της βιβλίο. Θέλω να έρθει να απαγγείλουμε ποίηματα. Τους είπα αμέσως ναι. Μετά από λίγο με παίρνει η Ρένα τηλέφωνο και μου είπε σωσμένη στην Αντίκυρα. Ήμασταν 15-16 χιλιόμετρα μακριά. Η Αντίκυρα είναι ένας τόπος, είναι σαν το δεύτερο χωριό μου, εκεί μικρό πήγα στο σπίτι της Παναγίας και έκανα μπάνια τα καλοκαίρια. Λοιπόν, μετά από λίγες μέρες κατέβηκα στην Αντίκυρα, πήρα τα ποίηματα και να πάω στο χωριό, στον δρόμο είχα διαβάσει μερικά. Είναι άκρος ερωτικά ποίηματα. Διεισδύει ο πόθος, το πάθος, η αλήθεια και βέβαια η αγάπη. Εγώ θα σας διαβάσω 4 από αυτά 2 τώρα και 2 στο τέλος. Θα μου επιτρέψεις Ρένα να αφιερώσω και τα 4 ποίηματα στην εξαιρετική ερμηνεύτρια που είναι μαζί μας και μας τιμά, η Πέτρη Ρενέζη.
πολύ ζεστή έτσι. Αν μπορείς να είναι ο δικός σου ουρανός, που λάπουν πάνω τα αστέρια της ψυχής σου, να ζωγραφίσουν ουράνια τόξα, να κοιτάς, να φτιάχνουν θύμιδες πόθου και να αστροβουλήσω στα πέρατα της συντονής, να σηκώνω φουρτούνες στη θάλασσα του κορμιού σου και να δίνει αστραπές και φωτιές κεραυνών σε κάθε εκατοστό από το δέρμα σου. Να μην αντέχεις τόση ένταση. Να χάνεσαι στις καταιγίδες μου. Να νιώθεις ζωντανός. Λίγο πριν ξεψυχήσεις από ευτυχία. Και μόλις φτάνεις να σηκωθείς, θα σε παίρνει ο τυφώνας των φιλιών μου. Και πάλι από την αρχή να γυρνάς ευτέλπιστον καρδιών μου. Η μόνη σωτηρία για την ψυχή σου, μια αγκαλιά δική μου, να τρέχεις αγάπη μου, να τρέχεις, γιατί αυτό μετρά, να μπορείς να μ' αντέξεις, να μπορείς να μ' αντέχεις. Δεν μου αξίζεις αν δεν μπορείς. Η δύναμη του σ' αγαπώ. Ήθελα να σου έδινα τη γεύση από την άγνοια της θάλασσας, τον ήχο από τα κύματα, όπως ακούγονται μέσα από το κοχύλι, τον ενεξεδί, το ουρανό, λίγο που μου ξημερώσει. Το απαλώτησά μου, εκεί, στην άκρη που την αγγίζει το νερό, στην ψύχρα της απαλής άβρας, τις πρώτες ώρες της μέρας του καλοκαιριού. Να τα έχεις πάντα πάνω σου, να μην λυπάσαι. Να αντέχεις, να μπορείς, να σου δίνω τη δύναμη να συνεχίσεις. Και στην αρρώστια να σου δίνω ελπίδα. Και θέλεις να επανέλθεις, να προχωράς, να θυμάσαι. Να θυμάσαι πως αφού αγαπηθήκαμε, η ομορφιά και η έλλη του κόσμου τούτου είναι πια δική μας. Μας ανήκει και δίκαια κατακτήθηκε, γιατί η ομορφιά φαίνεται μόνο μέσα από την αγάπη. Αυτό. Παρουσιάζοντας τη Σούλα Παπανάπλου, σκεφτόμουν πάρα πολλά πράγματα να πω. Είναι καιρό, φίλοι μου, είναι ένας υπέροχος άνθρωπος, πολύ ταλαντούχα, πανέμορφη. Εκείνη με παρότρινε να εκδώσω και το ότι έχω τώρα αυτό το βιβλίο το χρωστώ σε εκείνη γιατί κάποια στιγμή το άφησα, αλλά εκείνη επέμεινε. Έτσι πίστεψα και τόλμησα. Σας ευχαριστώ. Να πω κάτι πριν αρχίσω να παραγγείλω το βίντεο της Ρένα. Όταν την γνώρισα στο Facebook, έμαθα από κοινούς γνωστούς μας ότι είναι ένας άνθρωπος που δεν μιλάει, δεν απαντάει σε μηνύματα. Και λέω, εγώ θα της στείλω ένα μήνυμα, να δω αν δεν απαντήσει, δεν έχει κάτι. Και
κυρία Γέρου, έχετε εκδώσει κάποια βιβλία, αυτά που γράφετε, μπορούμε να τα βρούμε κάπου όλα μαζεμένα, να τα διαβάσουμε? Και μου απάντησε. Το πρώτο σοκ ήταν ότι μου απάντησε. Αν η κυρία Γέρου μου απαντάει. Γιατί δεν την είχα μελετήσει, δεν είχα τέτοια άνθρωπος είναι. Είπα μια γυναίκα που, μια ποιήτρια που απαντάει σε μηνύματα. Τι είναι αυτή? Και λέει, όχι, δεν έχω γράψει κάτι, γιατί τα παιδιά, η οικογένεια, με κάνουν ένα μην προσπαθώ, να μην δίνω στόχο προς τον ειδό, να μην το προσπαθώ. Γιατί δεν το κάνετε? Και εμείς είμαστε εδώ, θα σας στηρίξουμε, γιατί σας αγαπάμε. Και το έκανε επιτέλους, και το έχουμε στα χέρια μας το υπέροχο βιβλίο της Ρένας, και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ μαζί, πραγματικά. Θα σας απαγγείλω το ποίημα Έτοιμος έρωτας. Άστο, αγόρι μου, άστο. Άμα ο έρωτας δεν είναι έτοιμος, δεν τον θέλω. Τι να τον κάνεις με ανήλικα έρωτα? Είναι αντιφατικός. Όχι. Ο έρωτας μάτια μου πρέπει να είναι παιδί. Να γελά, να χαριτολογεί, να παίζει, να διασκεδάζει. Να κάνει πλάκα, να είναι ανάλαφρος. Να διώχνει τις έγγες και τα βάσανα που σοβαροφάνει. Τέτοιον έρωτα θέλω. Του έφυγε. Ποιος είναι, που είναι ορμητικός και ασυγκράτητος. Στο πέρασμά του σαρώνει τα πάντα. Που έχει τη θύελα για συντροφιά. Και η γιακάδα και η βροχή είναι για αυτό το ίδιο. Τάφος για τη ζωή. Αυτός ο έρωτας μ' αρέσει. Όχι ο γέρικος, ο μουκλιασμένος και βρώμικος, που ψάχνει αφορμή και παρεξήγηση, που διασταυλώνει ότυπο, που ζητά αποδείξεις σε βρώμικα σοκάκια ψευτοειδονής. Ο έρωτας ορμά, πέφτει στις φλόγες, στα παγωμένα νερά, παραδέρνει στη θάλασσα, δεν λογαριάζει. Δεν έχει λογική, ούτε ήττες και ήττα. Ο έρωτας είναι κάθαρση. Δεν συγκρατιέται, δεν χαλιναγωγείται, δεν έχει τροποπέδες, δεν προσποιείται. Δεν μπορεί να φορέσει τη μάσκα του καταστροφισμού. Δεν υπάρχει ενήλικας έρωτας. Πρέπει να ρουφήξει τον νέκταρα του λουλού του και διαρκώς γελά. Δεν σε πληγώνει. Ένα παιδί δεν μπορεί να πληγώσει. Ούτε σε προβάλλει με λόγια βαριά. Αυτό τον έρωτα δεν τον φέρει. Γιατί δεν είναι. Λοιπόν, θα σας παρουσιάσω την κυρία Φωτεινή Γεωργάκη Σχολιού, που πρώτα απ' όλα είναι φίλη, εξαιρετικά διακεκριμένη ποιήτρια, με σπουδές στη δημοσιογραφία, πολυγραφότατη, μα πολλαπλά βραβευμένη βασικά. Έχει πάρει το βραβείο Ηρόδοτος στον παγκόσμιο διαγωνισμό της Αμφιτεωνίας Ελληνισμού στη Θεσσαλονίκη το 2013, το πρώτο βραβείο στους ποιητικούς αγώνες των Δελφών το 2014, το πρώτο βραβείο από τον Διεθνή Πολιτιστικό Οργανισμό των Καφενείων των Ιδεών με τη συνεργασία της UNESCO Πειραιώς και Νήσων, και έχει εκδώσει 6 ποιητικές συλλογές και 2 είναι υποέκδοση. Καλησπέρα σας. Τη Ρένα γνώρισα και εγώ μέσω του Facebook και μπόρεσα να το έχω τις λέξεις στα ποίηματά της και να εκτιμήσω αυτό που είδα. Βρίσκομαι εδώ απόψε στη χαρά της και θα είμαι πάντα κοντά της. Της εύχομαι κάθε επιτυχία σε ό,τι και αν κάνει στη ζωή της. Το ποίημα λέγεται Λευκό Γιασεμί. Όσο κι αν τρέχω, σαν όνειρο μοιάζεις. Άπιαστο, ανέγκυκτο, θολό. Φεύγεις μακριά μου, σκιά ξεμακρύνεις, χάνεσαι σαν λόγανο. Δεν νιώθω το πόνο,
Δεμένη άλλο δάκρυ, στέγνωσα μες στη νυχτιά. Μια σου λέξη ζητούσα να ακούσω, πέταξες, αλλά άργεψες πια. Δώσε μου πίσω το γέλιο, πάρε τη λύπη, κάνε με ψηλά να πετώ. Ένα φιλί σου, μια γεύση στο στόμα κι εγώ ξαναζώ. Χτυπάει η καρδιά μου, κοντά μου σε νιώθω να μου γελάς. Είναι η θύμηση, σαν γέλιο που κλαίει κι αναρριγώ. Μην παίζεις μαζί μου, δώσ' μου ελπίδα, σε θέλω κοντά. Μην κλέβεις ψυχή μου, το γέλιο, το δάκρυ, στο έρωτα τη βάρκα αγκαλιά. Η θύμησή σου ένα λουλούδι, λευκό γιασεμί. Η αγάπη σου όλη ένα τραγούδι μες στη βροχή. Ευχαριστώ. Το ποίημα αυτό λέγεται «Η δική μας ουρανή». Αυτοί ήταν εκεί. Κόβανε και ράβανε και τάζανε κομμάτια ονείρου. Τα έδαιναν μέσα στα σύννεφα και νόμιζες πως έπαιρνες κι εσύ το μερικό σου από τον ουρανό. Και πίστευες και ακολουθούσες ευλαβικά, έμβιστα, ταπεινά, προσιλωμένα, τυφλά και ονειρευούσουν και αποκτούσες συνέχεια για εκείνο το μικρό κομμάτι ουρανού. Λαχταρούσες τον αγώνα των ανθρώπινων να ολοκληρώσεις. Λέγανε, θα είχε αποτέλεσμα. Και οι κόποι θα έδιναν καρπούς. Και τα παιδιά, ναι, τα παιδιά θα έβρισκαν. Και εσύ θα κοιμούσουν τον ύπνο επιτέλους, αναπαυρωμένος, ήρεμος και ήσυχος επιτέλους. Αφού τα παιδιά θα μπορούν, θα λάβουν. Αφού γκράζεσαι, περιμένεις, αδειμονείς, ελπίζεις να γίνει μοιρασιά, να λάβεις το δικό σου κομμάτι ουρανού. Τόσο λάθος, δεν σου δίνει κανένας ουρανούς, τους φτιάχνεις μόνος σου. Ευχαριστώ. Σας παρουσιάζω λίγο τώρα το κύριο Δημήτρη Πλαή, που εκτός από καλός φίλος και δημιουργός, είναι ένας αξιόλογος ηθοποιός, μέλος της θεατρικής ομάδας του σκηνοθέτη Δημήτρη Βασιλιάδη. Πίστεψε πολύ σε μένα και πέρσι τον Αύγουστο με παρότρινε να εκδώσω τα ποίηματά μου και επέμενε και επέμενε. Είναι εξαιρετικά καλός φίλος και σήμερα θα απαγγείλει για μένα και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Είναι καλό που θα στην αυτή τη στιγμή εδώ, στην αρχή της Ελένας της Γέρου. Θέλω να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα εσάς που βρισκόσαστε όλοι εδώ μαζί μας. Να ευχαριστήσω τις δόσεις άλλων.